Προσοχή στις κορίνες, παιδιά, προσοχή. Έκλεψε. Έκλεψες κι εσύ, θα τιμωρηθείς. Σπύρο, έλα, τελευταίος πασισά. Εσύ κερδίζεις. Γύρνα και κάτσε. Γύρνα και κάτσε. Κάτσε, Σπύρο. Εδώ είναι η καρέκλα, αγόρι μου, πιάσει η καρέκλα, εδώ είναι η καρέκλα, πιάσει. Μα πια μας έσκασες. Μπράβο, παιδιά, εσείς ήταν υπέροχοι. Μ' αρέσει η Μαρσέλη που έκλεβες για να κερδίσεις. Λοιπόν, για άλλη μια φορά να καληνυχτήσουμε την Ολυμπιάδα και το Sport Camp. Ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ πέρα. Ραντεβού, πιστεύω.